Αγαπητοί γονείς, συνεργάτες, φίλοι από την Ιταλία, την Ισπανία, την Βουλγαρία, την Κροατία, την Τουρκία, την Μολδαβία, την Ελλάδα. Εγώ, ο Γιώργος και όλοι οι μαθητές μου από το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Αχαρνών σας ευχαριστούμε για την εξαιρετική συνεργασία. Δημιουργήσαμε μαζί κόμικ, γίναμε detective και λύσαμε ιστορίες μυστηρίου. Συνεργαστήκαμε και ανταλλάξαμε ιδέες και παίξαμε, ήρθαμε κοντά δίπλα-δίπλα και καθίσαμε στο ίδιο θρανείο. Γίναμε φίλοι, διασκεδάσαμε και μάθαμε την αξία της συνεργασίας. Σας ευχαριστούμε και ευχόμαστε να συναντηθούμε πάλι μέσα από το Twinning. Πολλά χαιρετίσματα και φιλιά από την Ελλάδα και το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Αχαρνών.